Κολλήσει πάρα πολύ αυτό το TikTok τραγούδι που δεν μπορώ να το βάλω λόγω copyright, που λέει Tears falling down on the party, saddest little baby in the room. Fears tell me fears, don't get me started. I get a little grey hair for every scare that you share. Those are meant to bend, do-do-do-do. No, those are meant to bend, do-do-do-do. Tears falling down in the party. Καλημέρα. Λοιπόν, εγώ ήθελα για χρόνια, για πάρα πολλά χρόνια, να ντυθώ φάντασμα για Halloween. Ξέρεις, αυτό το κλασικό που φοράς λευκό σεντόνι, γυαλιά ηλίου ίσως και βγαίνεις έτσι έξω στον κόσμο. Αυτό και επειδή μου αρέσουν γενικότερα τα φαντάσματα, οι ιστορίες δηλαδή, τα ghost stories, μου αρέσει έτσι στο παραφυσικό τους πλαίσιο, αλλά και όσον αφορά, ας πούμε, πιο ελαφριά content, π.χ. καρτούν και τέτοια. Σήμερα το βίντεο αφορά εμένα που θα ντυθώ φάντασμα και όντως θα κάνω το childhood dream, γιατί ναι, από τότε είναι, πριν γίνει cool. Κάνω το childhood dream πραγματικότητα. Ωραία λοιπόν. Το outfit είναι αυτό. Εντάξει, νομίζω ότι είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη. Λοιπόν, αυτά τα πλάνα τα έχω βάλει για να παρατηρήσετε το εξής. Βλέπετε που διαφανίζει, φαίνεται από πίσω η ντουλάπα και δεν είναι απλά ότι το σεντόνι είναι διάφανο και φαίνεται από πίσω η ντουλάπα. Εκεί πέρα που βλέπετε να φαίνεται η ντουλάπα, κανονικά είναι και κομμάτι του χεριού μου και από το υπόλοιπο σώμα ή το πόδι ή τον κορμό, γιατί το τσέκαρα και είναι λες και έχω γίνει και εγώ διάφανη και φαίνονται από πίσω μου πράγματα. It's a little bit spooky. Just saying. Το πιο δύσκολο είναι τα μάτια, ενώ τα έκοψα για να βλέπω λίγο καλύτερα. Γλιστράει πολύ συχνά το σεντόνι και πολλές φορές τελικά είμαι καβή, γιατί ξέρεις μετακινούνται. But anyway. Νομίζω ότι ο πλάκι με φοβάται. Και εδώ τώρα πετάχτηκα και μέχρι το LA. Πλάκα κάνω, είμαστε απλά στον εθνικό κήπο, αλλά είναι τόσο... I mean, do you see that? Είναι υπέροχα. Okay. Εδώ φαίνεται. Κρατάς. Ωραία. Εδώ αγάπη. Working in the lab late one night when my eyes beheld an eerie sight, for my monster from his lab began to rise, and suddenly, to my surprise, he did the mash. He did the monster mash. The monster mash. It was a graveyard smash. He did the mash. It got on a flash. He did the mash. He did the monster mash. Ahoo, da-da-boom, ahoo, da-da-boom, ahoo. Μαλάκα, όσοι είστε ακόμα εδώ, συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε μετά την ολιγόλεπτη προθέρμανση. Οι δύο ομάδες Αθηνά Άρτεμις. Ρε, ήτανε πολύ. Πήραμε ένα milkshake βανίλια από τα MAC. Okay, το ζούμε σήμερα γενικά. Θέλω να πάρω και πατάτες, αλλά δεν θέλω να πάρω από εδώ πατάτες, γιατί στα KFC κάνουν καλύτερες. There I said it. I said it. Και πώς θα το πεις τώρα αυτό? Θα κάνω το πείρα.
Πάρε ένα ήλιο. Look at that beauty. Τώρα θα κάνουμε κάτι άλλο που όσοι ξέρετε. Yeah, that happened. It's nice, I promise. Κάπου εδώ είναι που σιγά σιγά θα γυρίσουμε σπίτι. Ήταν απίστευτη εμπειρία και ευχαριστώ που ακολουθήσατε. Tears falling down at the party. Saddest little baby in the room. Fell down in the party. Thanks for the